Η ίδρυση του Μαντείου των Δελφών. Ο θρύλος λέει ότι οι Δελφοί ήταν το σημείο που συναντήθηκαν οι δύο αετοί. Όταν ο Δίας τους έστειλε να πετάξουν από δύο διαφορετικές κατευθύνσεις. Σε αυτό το σημείο ο Δίας έριξε τον ιερό βράχο και οι Δελφοί έγιναν γνωστοί στα πέρατα του τότε κόσμου ως ο ομφαλός της γης, το κέντρο του κόσμου. Δέλφης σημαίνει στα αρχαία ελληνικά δελφίνι και γι' αυτό οι Δελφοί ονομάστηκαν έτσι, προς τιμή του Δελφινιού, και αυτό γιατί αυτή τη μορφή πήρε ο Απόλλωνας κατά το ταξίδι της ευστροφής του, οδηγώντας το καράβι με τους Κρήτες ναυτικούς με σκοπό να μείνουν στους Δελφούς για να κτίσουν ιερό και να γίνουν οι ιερείς του. Με την επιστροφή του ο Απόλλωνας στέφτηκε επισήμως προστάτης και άρχοντας των Δελφών. Στο σημείο που έγινε η σφαγή του Πίθωνα τοποθετήθηκε ο ομφαλός βράχος. Ομφαλός σημαίνει το κέντρο της γης και εκεί ήταν το ιερό μαντείο των Δελφών. Το πώς και από ποιον δημιουργήθηκε αρχικά το μαντείο δεν είναι εύκολο να βρεθεί, αφού πολλοί μελετητές θεωρούν ότι η δράση του ανάγεται στην προκατακλυσμιαία εποχή, γεγονός που ενισχύεται και από διάφορες θεότητες που το προστάτευαν στο διάβα της ιστορίας. Η γη, στη συνέχεια η Θέμιδα, έπειτα ο Απόλλωνας και ο Διόνυσος, καθώς η ιστορία άπλωνε περίτεχνα το πέπλο της επάνω στο μαντείο των Δελφών, δημιουργήθηκαν διάφοροι μύθοι που εξιστερούσαν τις απαρχές του. Ένας από τους πιο γνωστούς μύθους της δημιουργίας του μαντείου, ο οποίος διασώθηκε από το Διόδωρο το Σικελιώτη, μιλάει για ένα βοσκό, ο οποίος καθώς έβοσκε το κοπάδι του στην περιοχή, διαπίστωσε ότι από ένα άνοιγμα δίπλα στις φεδριάδες πέτρες έβγαιναν διάφορες αναθυμιάσεις. Παρατήρησε μάλιστα ότι τα ζώα που πλησίαζαν το άνοιγμα αποκτούσαν μία πολύ περίεργη συμπεριφορά. Πλησιάζοντας λοιπόν και ο ίδιος το χάσμα να ειδεί τι συμβαίνει, άρχισε να λέει διάφορα ακατάληπτα πράγματα πέφτοντας σε έκταση, λόγια τα οποία εκ των υστέρων διαπιστώθηκε ότι προέλεγαν τα μελούμενα. Από τότε εκαταστάθηκε στο σημείο εκείνο μία ιέρια, η Πυθία, και άρχισε να λειτουργεί το μαντείο. Ένας άλλος μύθος θέλει τον ήρωα Παρνασσό, το όνομά του οποίου δόθηκε στο μόνιμο βουνό, να ανακαλύπτει σε εκείνη την περιοχή την ιονοσκοπία, μαντεύοντας από τον τρόπο που πετούσαν τα πουλιά της περιοχής. Στην Ομηρική Οδύσσεια, στη ραψοδία Θήτα, γίνεται αναφορά στο μαντείο των Δελφών, χωρίς όμως να δίνονται επιπλέον πληροφορίες σχετικά με τον τρόπο και τον χρόνο της ίδρυσής του. Επιπλέον πληροφορίες παίρνουμε από άλλα τρία κείμενα, τον Ομηρικό ύμνο στον Απόλλωνα και τις τραγωδίες Ευμενίδες του Αισχύλου και Ευγένεια Ενταύρης του Ευρυπίδη. Σύμφωνα με τον Ομηρικό ύμνο εις Απόλλωνα Πύθιον, ο Απόλλων έκτισε το πρώτο ναό στους Δελφούς, αφού σκότωσε πρώτα τον Δράκοντα με μορφή φιδιού Πύθωνα, από το όνομα του οποίου φαίνεται να προήλθαν μετέπειτα τα ονόματα Πυθό, Πυθία, Πύθιος κλπ. Θέλοντας ο Θεός να εξαγνίσει το χώρο του από την παρουσία του θηρίου, έφερε εκεί το ιερό του δέντρο, τη Δάφνη, με την οποία έκτισε μάλιστα και το πρώτο του ναό. Στο μέρος αυτό χρησιμοδοτούσε ο Απόλλωνος διαστόματος Πυθίας, η οποία καθόταν επάνω σε ένα γήινο χάσμα από το οποίο έβγαιναν αναθυμιάσεις. Μάλιστα, σύμφωνα με τον ύμνο, οι πρώτοι ιερείς του ναού ήσαν Κρήτες, τους οποίους έσωσε ο ίδιος ο Θεός με μορφή δελφινιού, μεταφέροντάς τους στην πλάτη του σε εκείνη την περιοχή. Σε ερώτησή τους προς τον Θεό πώς θα καταφέρουν να επιβιώσουν σε αυτόν τον τόπο, εκείνοι που ήταν συνηθισμένοι να ζουν κοντά στη θάλασσα, ο Θεός τους απάντησε ότι θα ζήσουν από τις προσφορές των πιστών. Έτσι λοιπόν
Φαίνεται ότι οι Κρήτες έφεραν στο τόπο της λατρείας του Απόλλωνα Δελφινίου και μάλλον από αυτούς ονομάστηκε το μέρος Δελφή. Ο μύθος αυτός επιβίωσε σε διάφορες εορταστικές αναπαραστάσεις που λάβαναν χώρα στους Δελφούς με αποκορύφωμα τα Πίθια, τα οποία περιλάμβαναν μουσικούς διαγωνισμούς και αθλητικούς αγώνες και τελούντο κάθε 4 χρόνια. Στην τραγωδία Ευμενίδες, ο Αισχύλος μας παρουσιάζει μία διαφορετική εκδοχή. Η πρώτη προφήτισσα στους Δελφούς ήταν η θεά Γη, την οποία διαδέχθηκε η κόρη της Θέμης. Στη συνέχεια ήρθε η Τιτάνιδα Φίβη, κόρη επίσης της Γης, και έπειτα ήρθε ο Απόλλων, ο οποίος προφανώς και ονομάστηκε Φίβος από τη Φίβη. Στο μύθο του Αισχύλου, ο Απόλλων φαίνεται να ήρθε από τη Δήλο και να εγκαταστάθηκε στο τόπο χωρίς να χρειαστεί να φωνεύσει το Πίθωνα. Στην Ιφηγένεια Ενταύρης του Ευρυπίδη αναφέρεται ότι ο Απόλλων, ενώ ήταν ακόμα βρέφος, έφτασε μαζί με τη μητέρα του Λιτό από τη Δήλο στο Παρνασσό και εκεί κατέλαβε το μαντίο, αφού πρώτα σκότωσε το τεράστιο τέρας που το φύλαγε. Η Γη όμως θύμωσε, γιατί με αυτόν τον τρόπο εκδιώθηκε βία από το μαντίο η κόρη της, η Θέμης, και άρχισε να στέλνει προφητικά όνειρα στους ανθρώπους, με σκοπό να αποδυναμώσει τη δύναμη του Θεού Απόλλωνα. Το πρόβλημα επιλύθηκε τελικά με παρέμβαση του Δία, ο οποίος πήρε το μέρος του Απόλλωνα δίνοντάς του την εξουσία. Διαπιστώνουμε μέσα από αυτά τα χαρακτηριστικά παραδείγματα ότι υπήρχαν διάφοροι μύθοι σχετικά από ποιον και κάτω από ποιες συνθήκες ξεκίνησε να λειτουργεί το Δελφικό Μαντίο, το οποίο με το καιρό εξελίχθηκε σε θρησκευτικό κέντρο της αρχαίας Ελλάδας. Η πρακτική της χρησιμοδοσίας. Στην αρχαία Ελλάδα υπήρχαν διάφορα είδη μαντικής τα οποία χρησιμοποιούνταν και ήταν ιδιαίτερα δημοφιλή, όπως η ονοσκοπία, η σπλαχνοσκοπία, η ονειρομαντία, η κληρομαντία, η αστρολογία κλπ. Οι αρχαίοι Έλληνες δεν ήταν μυρολάτρες. Αντιθέτως, μελετούσαν τη φύση και προσπαθούσαν να διαβάσουν τα μηνύματά της, ώστε να κατανοήσουν καλύτερα τις δομές του παρόντος και να μπορέσουν να πορευτούν σωστά και στο μέλλον. Δεν θα έπρεπε επομένως να τους κρίνουμε με βάση το σημερινό μας τρόπο σκέψης, μιας και ζούμε σε πολύ διαφορετικούς καιρούς. Επίσης, πριν προχωρήσουμε παρακάτω και αρχίσουμε να μιλούμε για τη μαντική τέχνη, όπως αυτή χρησιμοποιόταν στο Δελφικό Μαντίο, καλό θα ήταν να επισημάνουμε το πολύ χρήσιμο διαχωρισμό που επιχείρησε ο Δημήτρης Δημόπουλος στο βιβλίο του «Στο άδειτο των ελληνικών μαντίων». Χωρίζει λοιπόν τη μαντική σε δύο είδη, την έντεχνομαντική και την ενθεομαντική. Με τον όρο έντεχνομαντική εννοεί κάθε μορφή μαντικής η οποία γίνεται μέσω προφητών, οι οποίοι προλέγουν το μέλλον διαβάζοντας διάφορα φυσικά σημάδια. Η μορφή αυτή δεν είναι όμως αξιόπιστη, μιας και το αποτέλεσμα εξαρτάται άμεσα από την ευσυνειδησία αλλά και την ερμηνευτική ικανότητα των λειτουργών του. Ενώ η ένθεος μαντική αναφέρεται στις προφητείες που δίνονται στους πιστούς από τον ίδιο τον Θεό μέσω των αντιπρόσωπών του. Τέτοια είναι και η περίπτωση του Δελφικού Μαντίου, όπου η Πυθία χρησιμοδοτούσε διαστόματος του Θεού. Αυτό είναι και το είδος της μαντικής τέχνης που εξυψώνει τον άνθρωπο και γι' αυτό δεν θα πρέπει να υποβιβάζεται στο επίπεδο της έντεχνου μαντικής. Δεν είναι άλλωστε τυχαίο το γεγονός ότι το μόνο είδος μαντικής που έχει επιβιώσει και χρησιμοποιείται μαζικά από εκατομμύρια ανθρώπους είναι η έντεχνος μαντική, ενώ η ένθεος μαντική χάθηκε μαζί με την καταστροφή των μαντίων. Όπως ήταν φυσικό, οι πιστοί είχαν σε πολύ ψηλή εκτίμηση τους χρησμούς που τους έδινε το μαντίο, καθώς θεωρούσαν ότι τους μιλάει ο ίδιος ο Απόλλων. Η Πυθία και οι ιερείς του μαντίου
ήταν απλά τα φερόφωνα του Θείου Λόγου. Η πρόσβαση στο μαντίο ήταν ελεύθερη σε κάθε πιστό που ήθελε να συμβουλευτεί το Θεό, όχι όμως σε οποιονδήποτε ήθελε να παρίσταται στη τελετή από περιέργεια. Η είσοδος στο ιερό απαγορευόταν μόνο στις γυναίκες. Μπορούσαν όμως να στείλουν κάποιον αντιπρόσωπο για να θέσει στη πυθία αντί για αυτές τα ερωτήματά τους. Ο Πλούταρχος στα ηθικά αναφέρει ότι η πυθία αρχικά χρησιμοδοτούσε μία φορά το χρόνο, στις 7 του μήνα Βυσσίου, μέσα Φεβρουαρίου-Μαρτίου, μέρα των γενεθλίων του Απόλλωνα. Από τον 6ο αιώνα π.Χ. όμως, που οι πιστοί άρχισαν να πληθαίνουν, το μαντίο άρχισε να χρησιμοδοτεί κάθε 7 του μήνα, πλην των αποφράδων ημερών, όπου δεν θα μπορούσε να δώσει χρησμό η πυθία και τους 3 χειμερινούς μήνες, τότε που ο Απόλλωνας ταξίδευε στους υπερβόρειους και την εξουσία του ιερού χώρου αναλάβαινε ο αδελφός του Διόνυσος. Η διαδικασία που θα έπρεπε να ακολουθήσουν όλοι όσοι ζητούσαν χρησμό ήταν η εξής. Καταρχήν, πριν μπουν στο άδειτο, έπρεπε να πληρώσουν στους ιερείς το πέλανο, ένα είδος γλυκού, και να φέρουν κάποια ζώα για τις θυσίες που γίνονταν πριν τη χρησμοδοσία. Επίσης, έπρεπε να γνωστοποιήσουν στους ιερείς εκ των προτέρων τα ερωτήματά τους. Στη συνέχεια καθοριζόταν με κλήρωση η σειρά με την οποία θα έμπαιναν στον ιερό για να πάρουν το χρησμό τους. Σε πολύ συγκεκριμένες περιπτώσεις, κάποιοι πιστοί απολάμβαναν για τιμητικούς λόγους το δικαίωμα της προμαντίας. Έπαιρναν δηλαδή χρησμό πριν από τους υπόλοιπους. Σημαντικό ρόλο σε όλη τη διαδικασία έπαιζε ο εξαγνισμός στην κασταλία πηγή, που αφορούσε τόσο την πυθία όσο και τους ιερείς και αυτούς που ζητούσαν χρησμό. Αφού λοιπόν εξαγνίζονταν, έμπαιναν μέσα στο άδειτο και οδηγούνταν σε μια ειδική θέση μπροστά στην πυθία, χωρίς όμως να μπορούν να τη δουν. Τους χώριζε ένα παραπέτασμα. Η πυθία, μασώντας φύλλα δάφνης και πίνοντας νερό από την κασωτίδα πηγή, άκουγε τα ερωτήματα και χρησμοδοτούσε. Οι χρησμοί ήταν συνήθως έμετροι, σε δακτυλικό εξάμετρο, αν και καθοριστικό ρόλο για το ποιο ακριβώς θα ήταν το μέτρο του χρησμού έπαιζε πάντα το είδος του, σε ποιον δινόταν, αλλά και ο βαθμός του προβλήματος. Κάποιες φορές η πυθία κατέφευγε σε κληρομαντία, ειδικά όταν τα ερωτήματα αφορούσαν διαζευτικές ερωτήσεις και όταν δεν υπήρχε πολύ χρόνος για χάσιμο. Επειδή ο λόγος της πυθίας ήταν δυσκολονόητος και γεμάτο γρίφους, οι ιερείς του ναού καλούνταν να αποδικοποιήσουν και να μεταφέρουν το μήνυμα του Θεού στους χριστηριαζόμενους. Είπαμε όμως λίγο πιο πάνω ότι υπήρχαν κάποιες μέρες που η πυθία δεν μπορούσε να χρησμοδοτήσει. Οι ιερείς του μαντίου, για να διαπιστώσουν αν ο Θεός επιθυμούσε να απαντήσει μέσω της πυθίας στις ερωτήσεις των πιστών, κατέβρεχαν με κρύο νερό μία κατσίκα. Αν το ζωντανό έτρεμε, τότε εκείνη την ημέρα μπορούσε να χρησμοδοτήσει η πυθία. Αν δεν έτρεμε, τότε όλοι οι πιστοί καλούνταν να έρθουν άλλη μέρα. Ο Πλούταρχος, ο οποίος υπήρξε και ο ίδιος ιερέας του Δελφικού Μαντίου, κάνει λόγο για μια περίπτωση όπου ενώ η κατσίκα δεν άρχισε να τρέμει, οι ιερείς εισέριξαν παγωμένο νερό ώστε να εκβιάσουν τη διαδικασία. Η πυθία άρχισε να χρησιμοδοτεί εκείνη την ημέρα, παρά τη θέληση τη δική της αλλά και του Θεού. Από το στόμα της όμως άρχισαν να βγαίνουν κάποιες άναρθες κραυγές, λες και είχε καταληφθεί από δαιμόνια, και ουρλιάζοντας πετάχτηκε έξω από το ιερό, τρομάζοντας όλους όσους παραβρισκόταν μέσα σε αυτό. Σε λίγες μέρες η πυθία πέθανε. Πυθία, η εκπρόσωπος του Απόλλωνα. Η πυθία, για να αποσαφηνίσουμε μια συχνή παρανόηση, δεν ήταν ένα συγκεκριμένο πρόσωπο, αλλά τίτλος που δινόταν στις προφήτισσες του Απόλλωνα που επιλεγόνταν για να αφιερώσουν τη ζωή τους στην υπηρεσία του. Αρχικά,
Οι πρώτες πυθίες ήταν νεαρές παρθένες κοπέλες. Μετά από ένα συμβάν όμως, που ένας άντρας που είχε έρθει να ζητήσει χρησμό, ερωτεύτηκε μία πυθία και την έκλεψε. Οι πυθίες ήταν γυναίκες προχωρημένης ηλικίας, γύρω στα 50, συνήθως παντρεμένες με παιδιά. Από τη στιγμή όμως που μία γυναίκα με οικογένεια καλούνταν να υπηρετήσει τον Απόλλωνα, εκατέλειπε το σπίτι και την οικογένειά της και έμενε σε ένα συγκεκριμένο οίκημα εντός του ναού για να διατηρείται αμόλυντη. Φορούσε άσπρα ρούχα και ζούσε με βάση τους κανονισμούς που της είχαν θέσει εξ αρχής οι ιερείς. Δεν χρειαζόταν να έχει κάποια συγκεκριμένη μόρφωση, ούτε και κάποιες ικανότητες ενόρασης ή διορατικότητας. Στην αρχή ήταν μία υπηθεία. Όσο όμως τα χρόνια περνούσαν και η φήμη του μαντίου μεγάλωνε, οι πυθίες ήταν συνήθως 3. Το ποιες ακριβώς ήταν αυτές οι γυναίκες, με ποια κριτήρια επιλέγοντο, αλλά και πώς ακριβώς έρχονταν επαφή με το θείο και χρησιμοδοτούσαν, είναι ερωτήσεις που δύσκολα μπορούν να βρουν απάντηση. Παρόλο που έχουν σωθεί πολλές μαρτυρίες ανθρώπων που είτε διετέλεσαν ιερείς του ναού, είτε έφτασαν στους Δελφούς για να ζητήσουν τη συμβολή του Θεού, ή η αρχαιολογική σκαμπάνη δεν έχει φέρει μέχρι στιγμής στο φως κάποια ευρήματα που θα μπορούσαν να διελευκάνουν το μυστήριο της χρησιμοδοσίας. Μάλιστα, η έρευνα των αρχαιολόγων κατέληξε στο συμπέρασμα ότι σε αυτή την περιοχή δεν υπάρχει κάποιο χάσμα γης από το οποίο να ελκύονται αναθυμιάσεις. Όπως καταλαβαίνουμε, το κουβάρι περιπλέκεται ακόμα περισσότερο γεννώντας νέα ερωτήματα. Το μαντίο και ο ρόλος του στην αρχαία ελληνική ιστορία, όσο παράξενη και να μας φαίνεται σήμερα. Όλη αυτή η διαδικασία θα πρέπει να τονίσουμε ότι δεν προβλημάτιζε καθόλου τους αρχαίους Έλληνες, οι οποίοι έσπευαν σοριδών για να συμβουλευτούν το μαντίο. Η εμπιστοσύνη τους στη δύναμη του μαντίου ήταν τόσο μεγάλη που το συμβούλευαν για πλειστά θέματα, όπως για πολιτικά όσο και για προσωπικά ζητήματα. Όχι μόνο φτωχοί άνθρωποι αλλά και βασιλιάδες κατέφευγαν στο μαντίο ή έστειλαν αντιπρόσωπούς τους, προκειμένου να ζητήσουν βοήθεια από το Θεό. Πολλές φορές κατέφθαιναν και αντιπροσωπείες από πόλεις που είχαν πληγεί από κάποια φυσική καταστροφή και ζητούσαν εξηλαίωση. Σε περιόδους κρίσης, το πρώτο πράγμα που έκαναν οι Έλληνες πριν αναλάβουν δράση ήταν να συμβουλευτούν το μαντίο. Ο πιο σημαντικός ρόλος όμως που έπαιξε το μαντίο των Δελφών είχε να κάνει με τη στάση που κράτησε και τον τρόπο με τον οποίο χειρίστηκε τους απικισμούς που έλαβαν χώρα τον 8ο αιώνα π.Χ. Κατά τη διάρκεια αυτών των αιώνων, οι Έλληνες απίκησαν στα παράλια της Μικράς Ασίας, τον Ελίσποντο και τον Εύξηνο Πόντο, τη κάτω Σικελία και έφτασαν μέχρι τα παράλια της Αφρικής, ινδρίοντας εκατοντάδες απικίες, οι περισσότερες εκ των οποίων επρόκειται να σημειώσουν μία λαμπρή πορεία που έμελε να αλλάξει για πάντα τον ελληνισμό και τον υπόλοιπο κόσμο. Ένα μεγάλο μέρος αυτής της επιτυχίας θα έπρεπε να αποδοθεί και στο μαντίο των Δελφών, ο ρόλος του οποίου, όπως φαίνεται από τα ιστορικά στοιχεία, ήταν μείζωνος σημασίας. Οι άπικοι, ξεκινώντας να καταλάβουν μία ξένη περιοχή, πολύ μακριά από τη γενέτειρά τους, γνώριζαν πολύ καλά ότι θα καλούνταν να αντιμετωπίσουν μεγάλους κινδύνους. Γι' αυτό είχαν ανάγκη τη βοήθεια και την ευλογία των θεών, από την οποία επιδίωκαν να ζητήσουν από τον Θεό Απόλλωνα, μιας και το μαντίο αποτελούσε εκείνη την εποχή το κατεξοχήν θρησκευτικό κέντρο του ελληνικού χώρου. Ο Απόλλωνας, όπως φαίνεται από τους χρησμούς που έχουν σωθεί, άλλες φορές έδινε απλά τη συγκατάθεσή και την ευλογία του και άλλες φορές υποδείκνεε ακόμα και σε ποια ακριβώς περιοχή να πάνε ή όριζε ο ίδιος τον επικεφαλής του απικισμού.